Μέρος δεύτερο, προϊστορία. Είμαστε στο δεύτερο μέρος του βιβλίου. Το πρώτο μέρος μας μίλαγε για την μυθολογία και στο δεύτερο μέρος θα δούμε, φεύγουμε πλέον από τη μυθολογία και πάμε στην προϊστορία. Ενότητα 7. Η εποχή του λίθου. Εισαγωγή. Τα πολύ παλιά χρόνια οι άνθρωποι δεν ήξεραν να γράφουν. Γι' αυτό δεν άφησαν κανένα γραπτό που να μας δίνει πληροφορίες για τη ζωή τους. Μας άφησαν όμως τα εργαλεία τους και τα όπλα τους. Από αυτά μαθαίνουμε για τον τρόπο που ζούσαν. Επειδή τα πρώτα εργαλεία τους ήταν από πέτρα, λίθο, την πρώτη αυτή εποχή την ονομάζουμε εποχή του λίθου. Αργότερα, όταν έφτιαξαν εργαλεία από μέταλλα, χαλκό, άρχισε μια νέα εποχή, η εποχή του χαλκού. Οι εποχές του λίθου και του χαλκού μαζί αποτελούν την προϊστορική εποχή ή προϊστορία. Η ιστορία αρχίζει από τότε που οι άνθρωποι ανακάλυψαν τη γραφή. Θα μιλήσουμε λοιπόν στο δεύτερο μέρος για την προϊστορία, και προϊστορία είναι η εποχή πριν από την ανακάλυψη της γραφής από τον άνθρωπο. Όταν οι άνθρωποι άρχισαν να γράφουν και να αφήνουν γραπτά μνημεία, από εκεί και πέρα ξεκινάει η ιστορία του ανθρώπου. Τώρα, το βλέπουμε πάρα πολύ παραστατικά σε αυτό το σχήμα. Η ιστορία ξεκινάει από τότε που ανακαλύφθηκε η γραφή. Ξεκίνησε ο άνθρωπος να γράφει. Ενώ η προϊστορία είναι πριν τη γραφή και τη γνωρίζουμε από αυτά τα οποία μας άφησε ο άνθρωπος, τα εργαλεία και τα όπλα του. Γνωρίζουμε την προϊστορία από αρχαιολογικά ευρήματα δηλαδή. Και η προϊστορία χωρίζεται στην εποχή του λίθου, τότε που οι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν ως εργαλεία από πέτρα, και την εποχή του χαλκού που τα εργαλεία τους και τα όπλα τους ήταν κατασκευασμένα από μέταλλα και συγκεκριμένα από χαλκό. Τώρα, η εποχή του λίθου, και αυτή διακρίνεται στην παλαιολιθική εποχή και στην νεολιθική εποχή. Στο μέρος δεύτερο λοιπόν θα μελετήσουμε την προϊστορία του ανθρώπου, την παλαιολιθική εποχή πρώτα, μετά την νεολιθική εποχή και την εποχή του χαλκού. Παλαιολιθική εποχή. Όταν ο άνθρωπος ήταν τροφοσυλλέκτης. Η γη ξεπροβάλλει μέσα από το νερό. Πριν από πολλά εκατομμύρια χρόνια, η γη ήταν σκεπασμένη ολόκληρη με νερό. Ήταν μια απέραντη θάλασσα. Σιγά σιγά η στεριά με τα βουνά, τους λόφους, τις πεδιάδες άρχισε να προβάλλει μέσα από το νερό. Με το πέρασμα των χρόνων η στεριά σκεπάστηκε από πυκνά δάση. Μέσα σε αυτά ζούσαν αμέτρητα ζώα. Πολλά από αυτά ήταν τεράστια όπως οι δεινόσαυροι. Αργότερα οι δεινόσαυροι εξαφανίστηκαν και άλλα μικρότερα ζώα εμφανίστηκαν. Ο άνθρωπος ως τροφοσυλλέκτης. Μέσα στο περιβάλλον αυτό η ζωή των πρωτόγονων ανθρώπων ήταν πολύ δύσκολη. Για να βρουν τροφή τριγυρνούσαν εδώ και εκεί μαζεύοντας σπόρους και καρπούς από τα δέντρα και ψάχνοντας το χώμα για βολβούς και ρίζες. Επειδή ζούσαν συλλέγοντας την τροφή τους όπως την έβρισκαν στη φύση, τους ονόμασαν τροφοσυλλέκτες. Στην αρχή λοιπόν, πριν από εκατομμύρια χρόνια, η γη ήταν σκεπασμένη ολόκληρη με νερό. Μετά άρχισε να ξεπροβάλλει η στεριά με τα βουνά, τους λόφους και τις πεδιάδες μέσα από το νερό και να σχηματίζεται η γη έτσι όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Γέμισε με πυκνά δάση, μέσα σε αυτά τα δάση ζούσαν αμέτρητα ζώα και μάλιστα μερικά τεράστια ζώα όπως οι δεινόσαυροι, οι οποίοι εξαφανίστηκαν και έμειναν μετά άλλα μικρότερα ζώα εμφανίστηκαν μετά την εξαφάνιση των δεινοσαύρων. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον ο άνθρωπος είχε πάρα πολλά προβλήματα για να αντιμετωπίσει,
και έψαχνε να βρει την τροφή του για να επιβιώσει. Η τροφή του λοιπόν εκείνη την εποχή ήταν σπόροι, καρποί, στους οποίους έβρισκε στα δέντρα, και σκάβοντας μέσα στο χώμα έβρισκε βολβούς και ρίζες. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος εκείνη την εποχή, επειδή μάζευε την τροφή του έτσι όπως την έβρισκε έτοιμη στη φύση, ονομάστηκε τροφοσυλλέκτης. Η τροφή του ήταν σπόροι και καρποί, βολβοί και ρίζες. Τα πρώτα εργαλεία. Τα πρώτα εργαλεία που χρησιμοποίησαν οι άνθρωποι ήταν οι πέτρες. Με αυτές έσκαβαν το χώμα για να βρίσκουν τροφή και χτυπούσαν τα άγρια θηρία που ορμούσαν εναντίον τους. Σιγά σιγά έμαθαν να χτυπούν τις πέτρες μεταξύ τους, να τις πάνε και να τους δίνουν το σχήμα που ήθελαν. Οι πέτρες λοιπόν ήταν τα πρώτα εργαλεία του ανθρώπου. Με αυτές έσκαβαν για να βρουν την τροφή τους, τις ρίζες μέσα από το χώμα που έβγαζαν, τους βολβούς. Αυτές χρησιμοποιούσαν και σαν όπλα. Τις πετούσανε για να διώξουν τα άγρια ζώα που ερχόντουσαν εναντίον τους. Μετά άρχισαν να τις χτυπάνε μεταξύ τους και να τις μορφώνουν και να τους δίνουν το σχήμα το οποίο θέλανε, έτσι ώστε να τις χρησιμοποιούν για εργαλεία. Έβρισκαν και κάποιες πέτρες μυτερές με τις οποίες μπορούσαν να σκάψουν και μετά τις χτυπούσαν και τις έκαναν ακόμα πιο μυτερές ή ανάλογα με το σχήμα το οποίο ήθελαν να τους δώσουν για να τις χρησιμοποιήσουν ως εργαλεία. Εδώ πέρα βλέπουμε τις πέτρες τις οποίες χρησιμοποιούσαν. Χειροπέλεκης ήταν το πρώτο εργαλείο του ανθρώπου. Χτυπούσε δηλαδή με την πέτρα. Ακόμα και τώρα, άμα θέλουμε καμιά φορά να καρφώσουμε κάτι, ένα ξύλο και δεν βρίσκουμε ένα εργαλείο, θα πάρουμε μια μεγάλη πέτρα και θα τη χρησιμοποιήσουμε για αυτή τη δουλειά. Ήτανε μυτερές ή ίσχυες προς τα κάτω, ανάλογα με τη χρήση την οποία ήθελαν να κάνουν. Ο χειροπέλεκης λοιπόν, μια πολύ ωραία εικόνα, το πρώτο εργαλείο του ανθρώπου, και οι πρώτες τροφές του ανθρώπου, εδώ από κάτω, καρποί, βλέπουμε εδώ πέρα τους καρπούς, και βολβοί. Σε αυτό το σημείο τελείωσε το πρώτο μέρος του μαθήματος. Θα συνεχίσουμε με πάρα πολύ όμορφα μαθήματα ενδιαφέροντα σε αυτό το δεύτερο μέρος του βιβλίου μας που θα μελετάμε την προϊστορία του ανθρώπου. Θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο μάθημα. Γεια σου!